Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Πλήγμα στην παιδεία δέχεται ο νομός Λασιθίου. Οργή και αγανάκτηση από κατοίκους και φορείς του νομού για το σχέδιο Αθηνά του Υπουργείου Παιδείας. Για υποβάθμιση μιλάνε μετά την κατάργηση των παραρτημάτων του ΤΕΗ Κρήτης σε Άγιο Νικόλαο και Ιεράπετρα. Χωρίς τριτοβάθμια εκπαίδευση μένουν Άγιος Νικόλαος και Ιεράπετρα, γεγονός που σκορπά θυμό και απογοήτευση. Υπάρχει θυμός, υπάρχει αγανάκτηση μαζί με την απορία και τη θλίψη για ένα πολιτικό σύστημα το οποίο δεν μπορεί πλέον να κάνει τίποτα. Δεν μπορεί ο νομός Λασιθίου να μείνει χωρίς τμήματα ΑΕΗ και ΤΕΗ στο νέο χωροταξικό χάρτη. Το σχέδιο Αθηνά του Υπουργείου Παιδείας, που περιλαμβάνει συγχωνεύσεις και καταργήσεις τμήματων, παρεμποδίζει την οποιαδήποτε αναπτυξιακή προσπάθεια των περιοχών αυτών. Η Ιεράπετρα τώρα και αρκετό καιρό βρίσκεται υποδιωγμό. Υπάρχει μια αποψήλωση των υπηρεσιών της Ιεράπετρας και μεταφορά σε γειτονικές πόλεις και ο κόσμος όλος είναι θυμωμένος, αγανακτισμένος, αισθάνεται αδικημένος και δεν μπορώ να προβλέψω το πώς αυτό το πράγμα θα εκδηλωθεί. Και συζητούμε βεβαίως για μια Κρήτη των τριών νομών. Συζητούμε το αυτονόητο. Η Κρήτη είναι ενιαία. Ο πρωτεύουσα του νομού Λασιθίου, η μία εκ των 4 πρωτεύουσών, δικαιούται επίσης μερίδιο στα ΑΕΗ και στα ΤΕΗ. Και αυτό πρέπει να το πάρουν όλοι υπόψη τους. Έτσι, συνολικά, το τέλος ήρθε για το τμήμα χρηματοοικονομικής και ασφαλιστικής στην Ιεράπετρα, για το τμήμα εμπορίας και διαφήμισης και το τμήμα επιχειρησιακού σχεδιασμού και πληροφορικών συστημάτων με έδρα τον Άγιο Νικόλαο. Να πούμε ότι διασώζεται το παράρτημα του ΤΕΗ Κρήτης στη Σιτία, ενώ στα Χανιά και στο Ηράκλειο είχαμε συγχωνεύσεις 2 και 5 τμήματων αντίστοιχα. Γενικότερα στην Ελλάδα, να πούμε ότι 12 πόλεις μένουν χωρίς εκπαίδευση, ενώ 150 τμήματα καταργούνται από το Υπουργείο Παιδείας. Η διαδικασία διαβούλευσης για το σχέδιο Αθηνά έχει περιθώριο 45 ημερών, με όλους τους εμπλεκόμενους φορείς να αναμένεται να διατυπώσουν άμεσα τις ενστάσεις τους. Το ΙΚΑ, εφαρμόζοντας το γράμμα του νόμου, δεν θεωρεί πλέον μαθητές παιδιά που συμπληρώνουν τα 18 έτη, αλλά εξακολουθούν να φοιτούν στο σχολείο και περικόπτει το αντίστοιχο επίδομα από τις συντάξεις των γονέων. Για να επιστραφούν τα χρήματα που έχουν παρακρατηθεί, ειδικά όταν πρόκειται για μαθητές που δίνουν πανελλήνιες εξετάσεις για δεύτερη φορά, θα πρέπει να επιτύχουν την εισαγωγή τους σε κάποιο ίδρυμα της ανώτατης εκπαίδευσης. Στην Ελλάδα του 2013, ένα παιδί δεν θεωρείται μαθητής εφόσον έχει συμπληρώσει τα 18 του χρόνια παρά τα καθημερινά 7 ώρα πάνω στα θρανία. Καινούριο μανιφέστο του ΙΚΑ, τρόπος να κόβουν τη σύνταξη, να τη μειώσουν. Οι γονείς του μάλιστα είναι δικαιούχοι αναπηρικής σύνταξης. Αν το παιδί τους όμως χρειαστεί να επαναλάβει μία τάξη ή να δώσει δεύτερη φορά πανελλήνιες, αφαιρείται από την αναπηρική σύνταξη του γονέα το ποσό που αντιστοιχεί στο παιδί ως προστατευόμενο μέλος. Χρήματα που επιστρέφονται όταν το παιδί περάσει σε κάποιο πανεπιστήμιο ή ΤΕΗ. Είναι υποχρεωτική εκπαίδευση και δεν μπορούν να μου κόβουν στα 900 ευρώ τα 120 ευρώ κάθε μήνα. Είναι πάνω από 20%. Πολλοί συνταξιούχοι αντιμετώπισαν παρόμοιες καταστάσεις όταν αντίκρισαν χθες με δέος το ποσό που είχε επιστοθεί στους λογαριασμούς τους για την πληρωμή των τελευταίων συντάξεων. Καμία κοινοποίηση, αυθαίρετα να σου κόβουν 20% από μια σύνταξη κάτω των 1.000 ευρώ, αν μη τι άλλο είναι αλήθεια. Ο κύριος Γιώργος Κασοτάκης, δικαιούχος αναπηρικής σύνταξης κάτω των 1.000 ευρώ και πατέρας 3 παιδιών, πήρε τη σύνταξή του μειωμένη κατά 140 ευρώ, ενώ τα 20 ευρώ αντιστοιχούν σε φόρο που δεν είχε παρακρατηθεί τον προηγούμενο μήνα. Δεν υπάρχει λόγος να μου κόψουν εμένα 126 ευρώ το μήνα. Επί 9 μήνες είναι 1.000 ευρώ. Όταν υπάρχει ανεργία, υπάρχει ανέχεια, υπάρχει φτώχεια. Το γράμμα του νόμου, όπως εξηγεί ο διευθυντής του ΙΚΑ, επιβάλλει διακοπή της παροχής που αντιστοιχεί στο προστατευόμενο μέλος που συμπληρώνει τα 18. Το κράτος δηλαδή δεν θεωρεί παιδιά όσα έχουν κλείσει τα 18 τους χρόνια. Αυτό είναι σαφέστατη διάταξη του νόμου και δεν μπορούμε υποθετικά να υποθέσουμε ότι στο μέλλον θα εισαχθεί σε κάποια τέτοια σχολή για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε την καταβολή. Σε περίπτωση όμως που το παιδί πετύχει την εισαγωγή του σε πανεπιστήμιο ή ΤΕΗ, επανέρχεται στο καθεστώς του προστατευόμενου μέλους. Τότε μου λέει όταν θα γίνει η εγγραφή το μήνα Σεπτέμβριο-Οκτώβριο θα μας φέρετε ένα χαρτί ότι φυτάει σε κάποιο ΤΕΗ ή ΑΕΗ και θα πάρετε αναδρομικά από το μήνα Φεβρουάριο 120 επί 7, επί 8, επί 9 μήνες όσο καιρό κάνει να γραφεί το παιδί στο σχολείο. Σοκ πέστησαν χιλιάδες συνταξιούχοι στα γκισέ των τραπεζών, αντικρίζοντας τις ψαλιδισμένες συντάξεις τους. Οι μειώσεις άγγιζαν το 20% σε συντάξεις άνω των 1.000 ευρώ. Το χειρότερο όμως, όπως υποστηρίζουν οι συνταξιούχοι, είναι ότι κανένας δεν μπορεί να τους διαβεβαιώσει ότι η οικονομική κατηφόρα δεν θα έχει και συνέχεια. Με την αγανάκτηση να χτυπά στο κόκκινο, αντίκρισαν χθες οι συνταξιούχοι τις ψαλιδισμένες έως 20% συντάξεις τους. Έχουμε αγανακτήσει με αυτά που κάνουμε.
Δεν τρέπονται. Διαπιστώσαμε ότι μας λείπουν 200 ευρώ. Εγώ λέω να τους τα δώσουμε και αυτά, μπας και ξεπληρώσουν. Μπορεί να είχαν ενημερωθεί για τις επερχόμενες μειώσεις της συντάξης, όμως δεν περίμεναν πως θα χάσουν ακόμη και 400 ευρώ το μήνα. Μιλάνε πάντα επί των ακαθαρίστων. Άρα, όταν λένε για ένα 10% περικοπή στη σύνταξη, δεν είναι 10%, επί του πορτοφολιού είναι 15 και 20%. Γι' αυτό και ακριβώς τώρα είδαμε εδώ πέρα τις περικοπές, ότι είναι 200, 250 ευρώ, 300 ευρώ. Είναι πολύ απλό. Έχουν υπογράψει η κυβέρνηση κάποιες υποχρεώσεις μέσω μνημονίου και το μόνο μέλημά της είναι πώς θα καλύψει τα ποσά αυτά τα οποία υπέγραψε. Και ο πιο εύκολος τρόπος είναι να περικόπτουν μισθούς και συντάξεις που είναι οι μόνοι νόμιμοι και φορολογημένοι πολίτες. Μεγαλύτερη μείωση έχουν υποστεί οι συντάξεις άνω των 1.000 ευρώ. Συντάξεις γύρατος, αναπηρίας και θανάτου είναι μειωμένες από 5 έως 20%. Πιο συγκεκριμένα, για ποσό μηνιαίας σύνταξης από 1.001 ευρώ έως 1.500 γίνεται μείωση 5% στο σύνολο του ποσού. Για ποσό από 1.501 ευρώ έως 2.000 ευρώ η μείωση φτάνει το 10%. Ενώ για ποσό από 2.000 ευρώ έως 3.000 γίνεται μείωση κατά 15%. 1.200 ευρώ πήρα και τώρα 970 τόσα. Τίποτα, δεν μπορούμε να ανταπεξέλθουμε. Τώρα πάω να πληρώσω εφορία και μου μένουν 200 ευρώ να περάσω. Η Ελλάδα βρίσκεται σε κακή κατάσταση και δεν πρόκειται να γίνει τίποτα. Θα μας κάνουν να γυρίζουμε να λέμε ορίστε. Από εκεί πέρα καλό θα ήταν να πιάσει και αυτούς οι οποίοι ενώ παίρνουν 100 δηλώνουν 10 και δεν πληρώνουν τίποτα. Με σπογγόδια εγκεφαλοπάθεια διαγνώστηκε 40χρονος που έχει καταστεί παραπληγικός. Ωστόσο, η αίτηση χορήγησης επιδόματος αναπηρίας παραμένει στα συρτάρια του ΙΚΑ εδώ και 11 μήνες, προσθέτοντας ένα ακόμη πρόβλημα στην οικογένεια του άτυχου άνδρα. Σπογγόδης εγκεφαλοπάθεια ήταν η διάγνωση των γιατρών για έναν 41χρονο πατέρα 3 παιδιών. Από το Μάρτιο του 2011 ξεκινάει ο Γολγοθάς για την οικογένεια, η οποία αντικρίζει τα πρώτα συμπτώματα της σπάνιας ασθένειας. Είναι μια σπογγόδη εγκεφαλοπάθεια. Είναι τώρα 2 χρόνια περίπου σε αυτή την κατάσταση. Ξεκίνησε με πονοκέφαλο, μετά δεν έβλεπε καθαρά, μετά ξεκίνησε ψυχολογικό, δεν ήθελε να βγαίνει, δεν ήθελε να έχει επαφές με κόσμο. Πήγαμε σε ψυχολόγο, κάναμε κάποιες εξετάσεις, μετά πήγαμε σε νευρολόγο, πήγαμε Αθήνα. Η ασθένεια βλάπτει λειτουργίες του εγκεφάλου με αποτέλεσμα η οικογένεια να αντιμετωπίζει καθημερινά προβλήματα. Ένα ακόμη πρόβλημα η γραφειοκρατία, με την οποία έρχονται αντιμέτωποι πολλούς μήνες τώρα, όπως ισχυρίζεται η σύζυγος. Τα καταθέσαμε 16 Τρίτου το 12. Δεν είχα καμιά ειδοποίηση και πήγα τον Αύγουστο και τους ρώτησα. Είπαν ότι τώρα ελέγχουμε τις αιτήσεις που γίνανε τον Ιούλιο του 2011. 17 χρόνια. Κάθε μήνα του έκανε κρατήσεις. Δεν πήγαμε καμία μέρα στο ΙΚΑ να πούμε γιατί μας κάνετε αυτές τις κρατήσεις. Και τώρα που έχει ανάγκη αυτός ο άνθρωπος από κάποιες παροχές, πούτζ. Η οικογένεια ζητά από το κράτος να δείξει λίγη ανθρωπιά και μια απάντηση στην αίτηση αναπηρικής σύνταξης, η οποία εκκρεμεί 11 μήνες. Στην κατάσταση τη δικιά μου πιστεύω ότι είναι κι άλλος κόσμος. Έτσι, δεν θέλω να φτάνω σε αυτό το σημείο, αλλά τουλάχιστον θέλω 2 απαντήσεις. Υπάρχει περίπτωση να πάρουμε αυτό το επίδομα πια και πότε? Εγώ το μόνο που έχω να πω είναι αν υπάρχει ανθρωπιά και ευαισθησία, ας κοιτάξουν πια και θα μου δώσουν μια απάντηση. Κάθε υπηρεσία, έτσι, πρέπει να υπάρχουν και κάποια κριτήρια και να υπάρχει και κάποια προτεραιότητα. Έτσι, δεν μπορεί να έχει αυτός ο άνθρωπος αυτό το πρόβλημα που έχει και να κάνουν 1 χρόνο να ελέγξουν μία αίτηση. Και σαν να μην έφταναν όλα αυτά, η οικογένεια πληρώνει κανονικά το χαράτσι μέσω της ΔΕΗ, αφού το αίτημά της λόγω της κατάστασης απορρίφθηκε. Στείλανε ειδοποίηση από τη ΔΕΗ ότι δεν το δικαιούμαστε. Το που είχα καταθέσει τα χαρτιά μου είπαν ότι γιατί στο χαρτί της αναπηρίας γράφει κοινή νόσος. Τώρα είναι αυτό, αυτό γράφει στην Επιτροπή. Κοινή νόσος στο χαρτί που μου βγάλανε από το ΙΚΑ. Ο θυλασμός είναι το πολυτιμότερο δώρο από τη μητέρα προς τον νεογνώ, αλλά και από τον νεογνώ για τη μητέρα. Τα πλεονεκτήματα που έχει ο θυλασμός για τη μητέρα και τον νεογνώ μας μίλησε η υπεύθυνη του νεογνολογικού τμήματος του Μευτηρίου Μητέρα, Μαρία Καβαδία. Ας παρακολουθήσουμε το σχετικό ρεπορτάζ. Η καλύτερη μαμά του κόσμου. Η καλύτερη μαμά του κόσμου. Ο μητρικός θυλασμός είναι ένας απαράμιλος τρόπος για την παροχή ιδεώδους διατροφής για την υγιή αύξηση και ανάπτυξη των νεογνών. Επίσης, είναι αναπόσπαστο μέρος της αναπαραγωγικής διαδικασίας με σημαντικές επιπτώσεις στην υγεία των μητερών. Το μητρικό γάλα περιέχει όλη την ενέργεια και τις θρεπτικές ουσίες που χρειάζεται το νεογέννητο για τους πρώτους μήνες της ζωής του. Πώς
Όσον αφορά το νεογνώ, το μητρικό γάλα περιέχει αντισώματα, τα οποία είναι πολύτιμα μέχρι να μπορέσει το μωράκι να οικοδομήσει το δικό του νοσοποιητικό σύστημα, για να μπορεί να καταπολεμήσει τους ιούς που το απειλούν στον καινούριο του κόσμο. Έτσι, τα μωράκια που θυλάζουν προσβάλλονται πιο σπάνια από λοιμώξεις και αναρρώνουν πολύ πιο γρήγορα από τα μωράκια που πίνουν ξένο γάλα. Αποκλειστικός μητρικός θυλασμός για 6 μήνες ή περισσότερο είναι ο καταλληλότερος τρόπος σύντησης των νεογνών. Το μητρικό γάλα προάγει την αισθητήρια και μαθησιακή ανάπτυξη και προστατεύει τον νεογνώ ενάντια σε μολυσματικές και χρόνιες παθήσεις. Το μητρικό γάλα είναι πιο εύπεπτο, διότι η φύση έχει προνοήσει το γάλα της μανούλας να απορροφάται πιο εύκολα από το ευαίσθητο πεπτικό σύστημα του μωρού. Έτσι έχουμε λιγότερα προβλήματα με κολικούς ή εμετούς. Μειώνει τις πιθανότητες να προσβληθούν στο μέλλον από καρκίνο ή άσθμα τα νεογέννητα. Επίσης, τα μωράκια που θυλάζουν είναι πιο χαρούμενα και ζωηρά. Μειώνονται οι πιθανότητες να εμφανιστεί ζαχαρόδης διαβήτης και παχυσαρκία σε αυτά τα παιδάκια και αυξάνει τη συναισθηματική και διανοητική ανάπτυξη του παιδιού. Ο μητρικός θυλασμός συμβάλλει στην υγεία και στην καλή κατάσταση των μητερών, βοηθώντας την χρονική αρέωση μεταξύ των γεννήσεων και μειώνοντας τον κίνδυνο του καρκίνου των οθικών και του καρκίνου του μαστού. Μειώνεται η πιθανότητα εμφάνισης καρκίνου του μαστού στη μητέρα, καρκίνου του ενδομητρίου, όπως επίσης σαχαρόδη διαβήτη και οστεοπόρωσης. Η μήτρα επιστρέφει γρηγορότερα στο φυσιολογικό της μέγεθος. Επίσης είναι μια αποτελεσματική και υγιεινή δίαιτα για τη μητέρα που έχει πάρει παραπανίσια κιλά στην εγκυμοσύνη και βοηθά στο συναισθηματικό δέσιμο της μητέρας με το βρέφος. Καθώς ανεπτυγμένες υπηρεσίες μητρότητας βοηθούν στην αύξηση της έναρξης αποκλειστικού μητρικού θυλασμού, η υποστήριξη του συστήματος υγείας επιβάλλεται προκειμένου να ενισχύσει τις μητέρες να διατηρήσουν τον αποκλειστικό μητρικό θυλασμό. Εμείς σαν προσωπικό του μευτηρίου που ασχολούμαστε με τα βρέφη προσπαθούμε νομίζω όσο μπορούμε περισσότερο να προωθήσουμε το μητρικό θυλασμό. Αποτρέπουμε τις γυναίκες να δίνουν ξένο γάλα στα μωρά και είναι πάρα πολύ σημαντικό να κατανοήσουν και οι γυναίκες ότι είναι πραγματικά θησαυρός για το παιδί τους και μοναδικό δώρο ο θυλασμός. Ενώ ο μητρικός θυλασμός είναι μια φυσιολογική πράξη, είναι επίσης μια μαθησιακή συμπεριφορά. Οι μητέρες απαιτούν ενεργό υποστήριξη για την καθιέρωση και την στήριξη των κατάλληλων πρακτικών θυλασμού. Προκειμένου να δοθεί η δυνατότητα στις μητέρες να καθιερώσουν και να διατηρήσουν τον αποκλειστικό μητρικό θυλασμό, σημαντικές ενέργειες είναι η έναρξη του μητρικού θυλασμού μέσα στην πρώτη ώρα ζωής και η υποστήριξη του μητρικού θυλασμού σε κάθε απέτηση. Επιχειρηματική ημερίδα διοργανώθηκε από το MBS College με θέμα την ανάπτυξη της τοπικής οικονομίας ή τη συνεργασία σπουδαστών και επιχειρήσεων. Μετά το πέρας της εκδήλωσης, μάλλον θετική είναι η ιονή για την επιχειρηματικότητα του νησιού. Η παιδεία και οι γνώσεις που αντλούν οι σπουδαστές των κολεγίων είναι ικανές να προσφέρουν την πολυπόθητη ανάπτυξη της τοπικής οικονομίας. Αυτό τόνισαν τα στελέχη του κολεγίου MBS College που οργάνωσαν επιχειρηματικό γκαλά με θέμα τη σύνδεση πανεπιστημίων επιχειρήσεων ως μοχλό οικονομικής ανάπτυξης και καινοτομίας. Το Κολέγιο Κρήτης, το MBS, ξεκινάει μια προσπάθεια σύνδεσης της ακαδημαϊκής εκπαίδευσης με την επιχειρηματικότητα του τόπου. Στόχος είναι να συνδεθεί με τις επιχειρήσεις της Κρήτης, ούτως ώστε να μπορέσει να βοηθήσει μέσα από την φιλοσοφία της πανεπιστημιακής εκπαίδευσης, που τώρα και 35 χρόνια προσφέρει στην αγορά της Κρήτης. Όπως επισημάνθηκε, απάντηση για την ανάπτυξη της κοινωνίας και της επιχειρηματικότητας είναι η αμοιβαία αποτελεσματική συνεργασία μεταξύ πανεπιστημίων και επιχειρήσεων. Η έννοια της σύνδεσης μεταξύ πανεπιστημίων και επιχειρήσεων έχει εξηγηθεί πολύ γενικά. Άρα εμείς σήμερα θα τους εξηγήσουμε πώς μπορούμε να τους βοηθήσουμε να αντιμετωπίσουν δύο προκλήσεις. Το πρώτο είναι πώς μπορούν να μειώσουν το κόστος τους, ώστε να ανταγωνιστούν μεγάλους παίκτες όπως η Κίνα, και παράλληλα να βελτιώσουν την ποιότητά τους. Η συνεργασία, η ένωση την οποία επιδιώκουμε
μεταξύ των επιχειρήσεων και του κολεγίου μας, να αποτελέσει ένα καινούριο σκαλοπάτι, μια καινούρια δυναμική, έτσι ώστε να προχωρήσει καλύτερα η τοπική οικονομία και η καινοτομία στο νησί μας. Η βραδιά έκλεισε με παράθεση δείπνου σε ιδιαίτερα θερμό κλίμα, ενώ οι παρευρισκόμενοι είχαν την ευκαιρία να ανταλλάξουν απόψεις και ιδέες για την τόνωση της οικονομίας. Στο βίντεο που θα παρακολουθήσουμε θα δούμε πως κάποιοι έξυπνοι άνθρωποι ανά τον κόσμο, ακόμα και μοναχοί σε μοναστήρι, βρήκαν τρόπους μέσα από το ίντερνετ για να κερδίσουν από μερικές χιλιάδες μέχρι μερικά εκατομμύρια κέρδη. Κρίση, κρίση, κρίση και πάλι κρίση. Στην κρίση όμως κάποιοι σκέφτηκαν πολύ σωστά και έξυπνα, επενδύοντας στο κατάλληλο project, απλά για να πλουτίσουν. Επιχειρηματικές ιδέες που οι πιο πολλοί θα τις απέρριπταν χωρίς δεύτερη σκέψη. Κι όμως, αυτές οι ιδέες δημιούργησαν εκατομμυριούχους. Στο νούμερο 1 λοιπόν, $1 million homepage, 1 εκατομμύριο πίξελ, $1 χρέωση ανά πίξελ. Ίσως είναι η πιο ηλίθια ιδέα για online επιχείρηση που θα μπορούσε να σκεφτεί κάποιος. Κι όμως, ο 21χρονος Alex Q είναι τώρα εκατομμυριούχος. Sandamail.com. Εντάξει, τώρα μιλάμε για μια λαπρή ιδέα. Πάρε μια ταχυδρομική διεύθυνση στο Βόρειο Πόλο, προς πίσω ότι είσαι ο Άγιος Βασίλης και χρέωσε τους γονείς 10 ευρώ για κάθε γράμμα που στέλνει στα παιδιά τους. Ο Byron Rees έστειλε πάνω από 200.000 γράμματα από την έναρξη της επιχείρησής του το 2001. Κάτι που τον έκανε μερικά εκατομμύρια πλουσιότερο. Doggles.com κατασκεύασε γυαλιά για σκύλους και πούλησε τα online. Το lasermonks.com ανήκει σε ένα μοναστήρι 8 ατόμων στους λόφους του Monroe Country, 145 χιλιόμετρα βορειοδυτικά του Madison. Ναι, πραγματικοί μοναχοί ξαναγεμίζουν τα μελάνια του εκτυπωτήσου. Αλληλούια. Οι πωλήσεις τους το 2005 ξεπέρασαν τα 2,5 εκατομμύρια. Δόξα τον Κύριο. Δεν θα μπορούσες να πουλήσεις μπαλάκια για χερές αυτοκινήτου online σε καμία περίπτωση. Και σίγουρα δεν θα γινώσουν πλούσιος. Και όμως, αυτό ακριβώς έκανε ο Jason Wall και τώρα είναι εκατομμυριούχος. Fitdeck.com. Φτιάξε μια τράπουλα με καθημερινές ασκήσεις και πούλατη online για $18 και 95 cent. Μου ακούγεται σαν μια καταστροφική ιδέα, αλλά ο πρώην καταδρομέας και νυν εκπαιδευτής Phil Black δήλωσε πέρσι πωλήσεις $4,7 εκατομμυρίων. Σίγουρα παραπάνω από ό,τι τον πλήρωνε ο στρατός. Στο νούμερο 7 βρίσκουμε μια 34χρονη μητέρα 3 παιδιών, η οποία είχε βαρεθεί να κουβαλάει συνεχώς μαζί τις πάνες σε σακούλες. Έτσι κάθισε με τον σύζυγό της Μάρκους και σχεδίασαν μια τσάντα ειδικά σχεδιασμένη για πάνες. Με πωλήσεις πάνω από $250,000 το 2005, η εταιρεία της έχει τσάντες σε 22 διαφορετικά στυλ, διαθέσιμες online και σε 120 καταστήματα σε όλο τον κόσμο για $14,99. PickyDomains.com. Το να βρίσκεις domain για άλλους αποδείχτηκε μια αρκετά ακμάζουσα επιχείρηση. Το Picky Domains έχει σήμερα μια λίστα αναμονής από άτομα που θέλουν να πληρώσουν για να τους βρει ένα πιασάρικο και αξέχαστο όνομα για site. Τελειώνουμε τη λίστα μας στο νούμερο 9 και ψεύτικα τυχερά κόκαλα. Ποιος στον κόσμο έχει ανάγκη από ψεύτικα τυχερά κόκαλα? Πάρα πολύ από ό,τι φαίνεται. Με παραγωγή 30.000 κομματιών καθημερινά και με τιμή 1,5 ευρώ ανά κομμάτι, ο Κένα Χρόνι, ιδρυτής της εταιρείας, είχε το 2006 πωλήσεις που έφταναν το $1 εκατομμύριο. Ακούτε, Ελληνάρες? Στη διεθνή επικαιρότητα τώρα και στις Δαμασκό και Τεχεράνη που απειλούν με αντίπεινα το Τελ Αβίβ. Ο ποιητής Χέρμαν Βαν Ρομπάι ξαναχτυπά με νέο ποίημα, ενώ στο Βερολίνο είχαν συνάντηση Μέρκελ και Μόντι. Μέρκελ και Μόντι συναντήθηκαν στο Βερολίνο σε μια κρίσιμη συγκυρία τόσο για την Ευρώπη όσο και για την Ιταλία. Η Γερμανίδα καγκελάριος εμφανίστηκε αισιόδοξη για τον προϋπολογισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης που θα συζητηθεί στη Σύνοδο Κορυφής του Φλεβάρι, ενώ αν και δεν έγινε επισήμως κάποια αναφορά, θεωρείται βέβαιο ότι συζητήθηκε η εσωτερική πολιτική κατάσταση στην Ιταλία που βρίσκεται σε προεκλογικό πυρετό με δεδομένη τη στήριξη Μέρκελ στο Μόντι. Το θέμα του προϋπολογισμού πάντως ετοιμάζεται να αποτελέσει το νέο αγκάθι στις σχέσεις των 27, δοκιμάζοντας τις εύθραστες ισορροπίες
καθώς είναι χωρισμένη σε δύο στρατόπεδα, τους θεωρούμενους πληρωτές και τους λεγόμενους αποδέκτες. Παραδοσιακά, οι οικονομικά ισχυρές χώρες είναι πιο διστακτικές, ενώ οι οικονομικά αδύναμες χώρες επιμένουν στην ισχυρή χρηματοδότηση των κοινοτικών προγραμμάτων. Κερασάκι στην τούρτα ο Βρετανός Πρωθυπουργός David Cameron, ο οποίος έχει ζητήσει μείωση ή στη χειρότερη περίπτωση πάγωμα του προϋπολογισμού, ζητώντας αλλαγή των σχέσεων της Αλβιώνας με τις Βρυξέλλες. Αξίζει πάντως να σημειωθεί ότι η καγκελάριος της Γερμανίας αναμένεται να επισκεφθεί στις 6 Φεβρουαρίου το Παρίσι, όπου θα συναντηθεί με τον Γάλλο πρόεδρο Φρανσουά Ολάντ για να παρακολουθήσουν μαζί ένα φιλικό ποδοσφαιρικό αγώνα των εθνικών ομάδων των χωρών τους. Ο πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, Χέρμαν Βαν Ρομπάι, βρήκε πάλι την κατάλληλη συγκυρία για να ξαναχτυπήσει με την ποίησή του. Για μια ακόμα φορά, μέσω Twitter, ανέβασε ένα νέο ποίημα. Με αφορμή την ημέρα ποίησης στις Ολλανδόφωνες περιοχές, ο Χέρμαν Βαν Ρομπάι μπέρδεψε ξανά όσους τον ακολουθούν, αναρτώντας σύντομο ποίημα κατά το πρότυπο των Ιαπωνικών χάικου, αυτή τη φορά για το τέλος του χειμώνα. Το ενδιαφέρον είναι ότι λίγο πριν από την ανάρτηση του ποίηματος, ο πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης είχε υποδεχθεί τον Μάριο Μόντι στις Βρυξέλλες. Όσο για τους στίχους, σε ελεύθερη μετάφραση έχει ως εξής: «Τα δέντρα λυγίζουν, τα φύλλα σκουριάζουν και γλιστρούν, ο χειμώνας φεύγει σαν τον άνεμο», καθώς το προηγούμενο ποίημά του, στα τέλη Νοεμβρίου, αναφερόταν στο τέλος φθινοπόρου. Οι κριτικοί συμπεραίνουν ότι ο ποιητής κλείνει προς τον λυρισμό και εγωιτεύεται από την εναλλαγή των εποχών και τα δέντρα. Η Ρωσία εξέφρασε τη μεγάλη ανησυχία της για τις πληροφορίες, σύμφωνα με τις οποίες το Ισραήλ βομβάρδισε περιοχή κοντά στη Δαμασκό, λέγοντας πως αν οι πληροφορίες αυτές επιβεβαιωθούν, θα πρόκειται για μια ανεπίτρεπτη στρατιωτική επέμβαση στη Συρία. Την ίδια στιγμή η Δαμασκός και η Τεχεράνη απειλούν με αντίπεινα το Τελαβίβ. Ο Σύριος πρεσβευτής στο Λίβανο δήλωσε ότι η Δαμασκός έχει την επιλογή για αντίπεινα καθώς και τη δυνατότητα ευνηδιασμού. Επιπλέον πρόσθεσε ότι δεν μπορεί να προβλέψει πότε θα απαντήσει η Συρία, λέγοντας ότι οι αρχές είναι οι μόνες αρμόδιες για την προετοιμασία του χτυπήματος. Συνεχίζουμε σε διαφορετικό κλίμα, καθώς ο Σέρβος πρωθυπουργός ξαφνιάστηκε από την τηλεοπτική φάρσα που του επιφύλασε η παρουσιάστρια της εκπομπής Αδύνατη Αποστολή. Στην Κίνα η ατμοσφαιρική ρύπανση έχει ξεπεράσει κάθε προηγούμενο, ενώ στις Ηνωμένες Πολιτείες μεγάλες καταστροφές έχει προκαλέσει τυφώνας, ενώ στην Πορτογαλία γνωστός σερφ δοκιμάζει κύμα ύψους 30 μέτρων. Το όνομά του είναι Γκάρετ Μακναμάρα, όμως πιο γνωστός είναι με το παρατσούκλι Ινδιάνα Τζόουνς των κυμάτων. Ο λόγος είναι απλός. Δαμάζει τα κύματα με τρόπο που αφήνει άφωνους στους θεατές, όπως εμπροκειμένου στην ακτή Ναζάρ της Πορτογαλίας, όπου ο Μακναμάρα έσπασε το δικό του προσωπικό ρεκόρ, κατακτώντας ένα κύμα μαμούθ ύψους 30 ολόκληρων μέτρων. Ο 45χρονος άντρας κινδύνεψε να παρασυρθεί από τα κύματα και να βρεθεί στο βυθό του ωκεανού, όμως τα κατάφερε να κρατηθεί στην επιφάνεια και να σπάσει φυσικά το προηγούμενο ρεκόρ που είχε καταγραφεί με κύμα ύψους 24 μέτρων, επίσης στην ίδια ακτή, το Νοέμβριο του 2011. Αξίζει να σημειωθεί ότι η ακτή Ναζάρ είναι διάσημη στον κόσμο των σέρφερ για τα κολοσιαία της κύματα. Η μοιραία συνάντηση ενός ψυχρού ρεύματος από την Αρκτική με ένα θερμό πάνω από 4 πολιτείες των ΗΠΑ προκάλεσε τυφώνες που στοίχησαν τη ζωή τουλάχιστον 2 ανθρώπων και προκάλεσαν μεγάλες καταστροφές. Το βίντεο που παρακολουθείτε καταγράφηκε από ένα πολίτη με την κάμερα του κινητού του στη Τζόρτζια, που βρίσκεται στο μάτι του τυφώνα μαζί με το Μισισίπι, το Τενεσί και την Ινδιάνα. Οι άνεμοι που πνέουν έχουν ένταση 113 χιλιόμετρα την ώρα, ενώ καταιγίδες και χαλάζι συμπληρώνουν το σκηνικό του τρόμου. Η ατμοσφαιρική ρύπανση στην Κίνα έχει ξεπεράσει κάθε προηγούμενο. Οι κάτοικοι προειδοποιούνται να μείνουν μέσα στα σπίτια τους, ενώ οι κρατικές υπηρεσίες καλούνται να περιορίσουν την κίνηση του στόλου των αυτοκινήτων τους. Η χειρότερη ατμοσφαιρική ρύπανση που έχει καταγραφεί ποτέ στην πρωτεύουσα της χώρας αλλά και σε άλλες πόλεις έχει σημάνει συναγερμό και έχει προκαλέσει, πέρα από τα αυτονόητα προβλήματα υγείας, και πολλά παρατράγουδα, καθότι η ορατότητα έχει γίνει πια σχεδόν μηδενική. Συνέπεια του καιρού ήταν να προκληθούν δεκάδες τροχαία σε όλη την επικράτεια, με πιο σοβαρό μια καραμπόλα στην οποία ενεπλάκησαν 40 αυτοκίνητα. Ευτυχώς δεν υπήρξαν απώλειες ανθρώπινων ζωών, παρά μονάχα 6 τραυματισμοί. Αυτός είναι ο Σέρβος πρωθυπουργός Ήβιτσαν Ντάντσιτς και αυτή όχι βέβαια η Σάρον Στόουν, αλλά η παρουσιάστρια της εκπομπής Αδύνατη Αποστολή. Και αυτό το αποτέλεσμα της συνέντευξης, που δεν ήταν τίποτα άλλο από μια φάρσα αλλά βασικό ένστικτο που έχει προκαλέσει σάλος στη Σερβία. Ενώ ο Ήβιτσα μιλούσε για θέματα βαλκανικής πολιτικής στο στούντιο, η εντυπωσιακή παρουσιάστρια ως άλλη Σάρον Στόουν άνοιξε ελαφρά τα πόδια της, τόσο ώστε να αποκαλυφθεί ότι δεν φορούσε εσώρουχο,
Αντιλαμβάνεστε ή μάλλον βλέπετε τι ακολούθησε, όπως τα κατέγραφε συνεχώς η κάμερα, το έκπληκτο δηλαδή βλέμμα και την αμηχανία του προσώπου του Πρωθυπουργού. Ο Ήβιτσα Ντάντσιτς διέταξε έρευνα για να αποδοθούν ευθύνες σε όσους επέτρεψαν την εμπλοκή του στη στημένη εκπομπή. Ο σύμβουλος για θέματα ασφάλειας του Σέρβου Πρωθυπουργού δήλωσε ότι θα αναζητηθούν ευθύνες για παράληψη καθήκοντος που είχε ως αποτέλεσμα το διασυρμό ολόκληρης της Σερβίας και όχι μόνο του Πρωθυπουργού. Ενώ το ανεξάρτητο συνδικάτο των δημοσιογράφων NANS καταδίκασε τη συμπεριφορά των συντελεστών της εκπομπής και του ιδιωτικού δικτύου, επισημαίνοντας ότι τέτοιες ενέργειες υποβαθμίζουν το ρόλο των μέσων ενημέρωσης και παραβιάζουν βασικούς κανόνες της δημοσιογραφικής δεοντολογίας. Συμβόλαια συνεργασίας με την ομάδα του Όφη, για να περάσουμε και στην αθλητική επικαιρότητα, υπέγραψαν οι Συνάνης και Κολιακουδάκης, ενώ στον Εργοτέλη την ικανοποίησή του εξέφρασε ο Σινής Αγκόκιτς για τις μεταγραφές της ομάδας του. Στον Όφη, τελευταία μέρα των μεταγραφών χθες, με την ομάδα να ανακοινώνει και τον τερματοφύλακα Αργύρη Συνάνη, ενώ επαγγελματικό συμβόλαιο υπέγραψε και ο Παύλος Κολιακουδάκης, που προέρχεται από την ομάδα νέων. Στο μεταξύ, την τελευταία στιγμή προσπάθησε η διοίκηση να αποκτήσει τον Νίκο Μαρινάκη από τον Παναθηναϊκό, όμως δεν τα βρήκαν και η μεταγραφή να βάγισε. Στα αγωνιστικά, ατομικό πρόγραμμα ακολούθησαν η Βερόν και η Ιωαννίδης, με το πρώτο να μην υπολογίζεται για το μάτι της Κυριακής λόγω τιμωρίας. Στον Εργοτέλη την ικανοποίησή του εξέφρασε ο Σίνης Αγκόγκιτς για τη μέχρι τώρα πορεία της ομάδας αλλά και τη μεταγραφική ενίσχυση σε συνέντευξη τύπου που παραχώρησε. Να ανακοινώσουμε 5 μεταγραφές για την τελευταία στιγμή. Μάρι Βερβακόφσκι, αντιπαίκτη που πραγματικά χρειαζόμαστε και ήθελαμε από πρώτη στιγμή και μπορώ εγώ, γιατί μόνο εγώ και Σταύρο και εγώ ξέραμε από πότε ξεκίνησε να μιλήσει μαζί του Σταύρο, γιατί κάπου 1,5 μήνα ήξεραμε και διαχείρισε πάρα πολύ καλά και μπορώ να του πω από πλευρά μου συγχαρητήρια. Και Δημήτρη Κοτσόνη, ένα νέο παιδί που έρχεται από Άρη. Για το κύπελλο Ελλάδος, ο Πανθρακικός επικράτησε με 4-1 του Απόλλωνα και πήρε την πρόκριση, ενώ στο άλλο παιχνίδι ο Λεβαδιακός κέρδισε με 1-0 στην Κέρκυρα την τοπική ομάδα, παίρνοντας και αυτό το εισιτήριο για την επόμενη φάση. Εδώ, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε η αναλυτική σας ενημέρωση από το κανάλι 4. Μείνετε μαζί μας καθώς ακολουθεί η πρόβλεψη του καιρού από την Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία και στη συνέχεια του Δελτίου Ειδήσεων η ενότητα Υπάρχει Λόγος με τον Γιώργο Χιντιράκη. Σημερινή καλεσμένη της ενότητας είναι ο Γιάννης Ζαγάνας, επίκουρος καθηγητής νευρολογίας Ιατρικής Σχολής Πανεπιστημίου Κρήτης, ο κύριος Βαγγέλης Γρινάκης, ψυχίατρος, και η κυρία Ιωάννα Κορτζιδάκη, πρόεδρος εταιρείας νόσου Αλτσχάιμερ και συναφών διαταραχών νομού Ηρακλείου. Από εμένα, να έχετε ένα όμορφο βράδυ. Ήλιο με κατατόπους συννεφιά και ασθενείς βροχοπτώσεις αναμένουμε για αύριο σε ολόκληρη την Κρήτη, σύμφωνα με την πρόβλεψη της Εθνικής Μετεωρολογικής Υπηρεσίας. Οι άνεμοι θα πνέουν από νότιες νοτιοδυτικές διευθύνσεις εντάσσεως έως 6 μποφόρ. Οι μέγιστες θερμοκρασίες και στους 4 νομούς του νησιού θα κυμανθούν ως εξής. Χανιά, έως 20 βαθμούς Κελσίου. Ρέθυμνο, έως 17. Ηράκλειο, έως 18. Λασί, έως 20 βαθμούς Κελσίου.